τα γύρισα. Να ρίξουμε λίγο λεμόνι έτσι τώρα από πάνω, όχι. Αγγελή! Έλα εδώ. Θα ρίχνουμε συνέχεια ρε. Θα ρίχνουμε συνέχεια. Λένα, έλα τραβά λίγο, όπως είσαι, γρήγορα, γρήγορα. Σήκω, κράτα τη μηχανή και παίρνε. Έλα από εδώ γρήγορα. Εδώ, παίρνε. Παίρνε μας, πιο μακριά. Δεν χρειάζεται να κοιτάς, την οθόνη κοιτάζει. Δεν είναι αυτό ρε μαλάκα, είναι και αυτό ρε. Έλα γυρίσματα. Κάτσε γυρίσματα, για κάτσε, πήγε μακί. Τώρα τα γυρίσαμε ρε. Τώρα τα γυρίσατε, έλα γυρνάτε. Ωραίος. Σούπερ. Θέλει συνέχεια, δεν θέλει πολύ ώρα. Θέλει συνέχεια. Τελείωσε. Όχι, δεν ξέρω. Ποιος τα κάνει. Τέλειωσα. Όχι, γυρίσαμε τώρα μόλις.